Αξιότιμε κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρίες και κύριοι μέλη του Συλλόγου μας, αγαπητοί συγχωριανοί, σας καλωσορίζουμε στο ετήσιο παραδοσιακό γλέντι του χωριού μας, Παραλίμνια 2023. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και που φέτος μας τιμάτε με την παρουσία σας, η οποία για μας είναι πολύτιμη, διότι δηλώνει τη στήριξή σας προς το Σύλλογο, ο οποίος καταβάλει μεγάλη προσπάθεια για να μεταλαμπαδεύσει τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις του τόπου μας στη νέα γενιά, στη γενιά των παιδιών μας. Το πρόγραμμά μας θα ξεκινήσει με την παρουσίαση των χορευτικών μας. Θα ξεκινήσουμε με το ποντιακό τμήμα, στο οποίο ο χοροδιδάσκαλος είναι η Ζαπουνίδου Παρθένα. Και συγκεκριμένα με το μικρό χορευτικό, στο χορό ΟΜΑΝ. Το χειροκρότημά σας παρακαλώ.